Λοιπόν, για να μην το κουράσουμε, να στραβήξουμε και ένα βίντεο, γιατί δεν τελειώνουν αυτά τα χαρτιά. Λοιπόν, αυτές είναι οι μηνύσεις, είναι ατέλειωτες. Εδώ, ατέλειωτες. Λοιπόν, πάμε. Είναι πάνω από 50. Οπότε πάμε τώρα στις γιατρικές γκρεματεύσεις. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσες είναι. Εδώ. Κάθε μέρα. Και τι θέλω? Μάθουμε σιγά σιγά. Τόσες σας δείχνουμε μετά. Λοιπόν, τι άλλο να σας δείξω? Θα σας δείξω μερικές υπεύθυνες δηλώσεις σε ό,τι αφορά τα χαρτιά, τις αποδείξεις, τα στοιχεία, τους παιδόφιλους που είχα καταθέσει στην εισαγγελέα μαζί με τους δικηγόρους μου. Έτσι αλλιώς είναι και σε ράδια αυτά. Αλλά λοιπόν, σας δίνω και μερικά από αυτά. Είναι ατέλειωτα τα χαρτιά. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσα υπάρχουν. Τι άλλο να σας δείξω? Λοιπόν, αυτά είναι τις εισπράξεις και τις απατονίες που έκανε. Βέβαια υπάρχουν κι άλλα τα οποία τα έκανε απευθείας ο Ελληνός, ο παιδόφιλος, ο Πουλαράκης, κατευθείαν από το τμήμα. Ναι. Έντυζε. Λοιπόν, σας δείχνω κάποια από αυτά έτσι στο σύνολο. Να σας πω γιατί. Για να ξέρετε τι υπάρχει. Υπάρχουν 1.800 αναπάτητες κλήσεις. Όχι το Μάιο, του Δεκέμβριου, από τα Χριστούγεννα. Η Καλλιερόη ξαφανιζόταν. Είχα να δω το παιδί μου 4 μήνες τουλάχιστον. Και τώρα έχω σχεδόν 4 χρόνια. Λοιπόν, υπάρχουν κλήσεις καταγεγραμμένες, η Καλλιερόη με τους δικηγόρους, με τη μάνα της, με τους θείους, με λογιστές, με τράπεζες, του καθένα. Υπάρχουν καταγεγραμμένες ηχογραφήσεις μέσα σε σημεία που γινόταν συζητήσεις σε ό,τι αφορά εμένα. Και με ποιον τρόπο? Όταν ήρθε η ώρα του. Υπάρχει και άλλη τεχνολογία. Υπάρχουν μηνύματα που έστειλε ο Πουλαράκης στην Καλλιερόη. Υπάρχουν φωτογραφίες. Υπάρχουν συγχαίρουμε. Τα πάντα υπάρχουν. Η ουσία είναι ότι ο παιδεραστής, ο Χρήστος Πουλαράκης, ο Μπάμπης, ο Τσαντός, ένας μίτσος με μαλλιά, με κουτσίδα, πρώην κοινή αστυνομική στην ασφάλεια Βόλου και ένας ταξιτζής. Το παρατσούκλι πάσαρε. Ασεργούσαν σε παιδί κάτω το 12. Ο Χρήστος, ο Πουλαράκης μαζί με τον Τσαντό πηγαίνουν κάτω από τα 10. Πηγαίνουν και παρέα. Λοιπόν, επειδή δεν έχω ούτε τη διάθεση, ούτε να κουράσουμε, ούτε με σένα ντιζέλ είναι,
ούτε με κανέναν άλλον. Που δεν έχει απάνω του ούτε αντίληψη, ούτε συνείδηση. Χειρότερα από τα ζώα. Γιατί είπαμε αντίληψη έχουν και τα ζώα. Συνείδηση έχουν οι άνθρωποι. Λοιπόν, για να το μαζέψουμε. Το Μάιο λοιπόν. Το τι έγινε. Εγώ είχα κάπου σε καιρό ξέρετε, μου είναι δύσκολο. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Το πώς θα το μοιραστώ μαζί σας. Γιατί αφορά εμένα, την οικογένειά μου, τη γειτονιά μου, τον τόπο μου και όλους τους ανθρώπους που κατοικούν στον πλανήτη μας. Λοιπόν, εγώ είχα ξεκινήσει να μιλάω σε ράδια, σε σταθμούς, και με έναν τρόπο που δεν συμβαδίζει με την ύπαρξή μου.